Η εξωσωματική γονιμοποίηση ξεκίνησε με σκοπό την αντιμετώπιση των ζευγαριών που έχουν σαλπιγγικό πρόβλημα. Δηλαδή ζευγάρια τα οποία η σαλπιγγική λειτουργία έχει καταστραφεί είτε για αφαίρεση των σαλπίγγων τους μετά από εξωμήτριο κοίηση, είτε γιατί είχαν συμφίσεις από ενδομετρίωση, είτε γιατί οι σάλπιγγες είχαν υποστεί λοιμώξεις και είχαν οδηγηθεί σε απόφραξη. Θεωρήθηκε σκόπιμο να παρακαμφθεί αυτό το κομμάτι της φυσιολογίας του οργανισμού και να γίνει η γονιμοποίηση εκτός σώματος, εξού και η λέξη εξωσωματική, παρακάμπτοντας το βασικό χώρο που γίνεται η γονιμοποίηση μετά την λήψη του αερίου από τη σάλπιγγα σε συνέχεια της ορυξίας και τη μεταφορά του σπέρματος από τον κόλπο στην άκρη της σάλπιγγος με τη φυσική οδό. Παρακάμπτοντας λοιπόν τις σάλπιγγες, παρακάμπταμε ταυτόχρονα ένα μεγάλο κομμάτι παθολογιών που αφορούσαν τη σαλπιγγική λειτουργία. Δημιουργούσαμε δηλαδή προϋποθέσεις στο εργαστήριο, σπέρμα και οάριο να δημιουργήσουν έμβρια τα οποία μετά μεταφερόντουσαν μέσα στη μήτρα. Άρα λοιπόν ενώ αρχικά η εξωσωματική γονιμοποίηση ξεκίνησε με σκοπό την αντιμετώπιση των ζευγαριών που έχουν σαλπιγγικό πρόβλημα, στην πορεία των ετών αναπτύχθηκαν και άλλες καταστάσεις για τις οποίες η εξωσωματική γονιμοποίηση θεωρήθηκε σημαντική μέθοδος θεραπείας. Όπως παραδείγματος χάρη η επόμενη μεγάλη επανάσταση ήταν για ζευγάρια στα οποία το σπέρμα δεν είναι καλό. Η εξωσωματική γονιμοποίηση έδωσε τη δυνατότητα να γονιμοποιηθούν τα όρια μιας γυναίκας στο εργαστήριο όταν το σπέρμα δεν μπορούσε να κάνει τη διαδικασία αυτή μόνο του. Αυτή η τεχνική που ονομάζεται μικρογονιμοποίηση συνίσταται από την ένεση ενός και μόνο σπερματοζωαρίου μέσα στο οάριο με σκοπό τη δημιουργία ενός εμβρίου. Η διαδικασία αυτή δεν είναι εφικτή όταν το σπέρμα δεν είναι καλό και γόνιμο, με αποτέλεσμα το οάριο να μην γονιμοποιείται ακόμα και σε συνθήκες απλής εξωσωματικής. Άρα λοιπόν το δεύτερο μεγάλο κύμα ασθενών που αντιμετωπίστηκαν με την εξωσωματική γονιμοποίηση δεν ήταν οι γυναίκες που είχαν σαλπιγγική βλάβη, που ήταν η πρώτη μεγάλη κατηγορία, αλλά ήταν οι άνδρες που είχαν πρόβλημα στο σπέρμα τους. Και στη συνέχεια βέβαια, όσο περνούσαν τα χρόνια και γινόμασταν πιο οικοί με τη διαδικασία, η εξωσωματική εφαρμόστηκε και για ζευγάρια στα οποία υπήρχαν διάφορα προβλήματα. Πέρα από τις δύο μεγάλες κατηγορίες που ανέφερα, όπως ζευγάρια τα οποία είχαν προβλήματα επαφών, σε ό,τι αφορά την ίδια τη σεξουαλική πράξη. Ζευγάρια στα οποία δεν είχαμε πρόδειλη εξήγηση του γιατί δεν μένουν έγκυος. Παρά την καλή σαλπιγγική λειτουργία στη σαλπικογραφία, παρά την ικανοποιητική εξέταση του σπέρματος στις αναλύσεις, παρά την καλή εικόνα των οθικών στον υπέρηχο, παρά τα καλά ορμονικό προφίλ, ζευγάρια που θεωρήσαμε ότι έχουν ίσως μια άγνωστη ή σε εμάς άγνωστη ή μη πρόδειλη αιτία υπογονιμότητος, τα ζευγάρια αυτά αντιμετωπίζονται πια επιτυχώς με εξωσωματική γονιμοποίηση παρά με άλλες τεχνικές, ακριβώς γιατί η εξωσωματική είναι πιο αποτελεσματική. Άρα λοιπόν θα μπορούσε να συνοψίσει κανείς ότι η εξωσωματική γονιμοποίηση προσφέρεται κατά κανόνα σε ζευγάρια στα οποία οι γυναίκες αντιμετωπίζουν σαλπιγγική βλάβη, προκειμένου να παρακαμφθούν οι σάλπιγγες, σε ζευγάρια στα οποία οι άνδρες αντιμετωπίζουν ανδρική υπογονιμότητα με σοβαρού βαθμού όλιγο άστενο τέρατοσπερμία, δηλαδή το σπέρμα δεν είναι σε θέση από μόνο του να γονιμοποιήσει, και σε ζευγάρια στα οποία άλλες μέθοδοι έχουν αποτύχει, οπότε σαν πιο αποτελεσματική εναλλακτική λύση προτείνεται η εξωσωματική.